Καλημέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για πλεόνια. Αυτές οι ορχιδέες είναι για το κήπο και μπορείτε να κρατάτε σε γλάστρα. Απλά θέλουν κρύο. Εγώ έκανα το λάθος, δεν ήξερα. Αυτές οι ορχιδέες έχω από φέτος και κρατούσα στη βεράντα. Το Μάρτιο μήνα έκανε ζέστη και τα λουλούδια έπεσαν πολύ γρήγορα. Απάνθεση πολύ γρήγορα και στα φύλλα βγήκαν καφέ λικέδες. Όταν θα έχετε αυτή την ορχιδέα, άμα κάνει ζέστη και έχει ήλιο, καλύτερα να την βάλετε μέσα στο σπίτι σε σχετική ντρουσιά. Εγώ έχω εδώ πλεόνια φορμασάνα. Αυτή εδώ είναι. Συγγνώμη. Αυτή είναι εδώ. Και πλεόνια τον γαρίρο. Τον γαρίρο. Λουλούδια πανέμορφα, μεγάλα. Εδώ είναι τον γαρίρο. Να σας πω την αλήθεια, εγώ ψιλοξέχασα αυτές τις ορχιδέες. Έπρεπε από καιρό να τις βγάλω από τη γλάστρα. Και εδώ ένας ψευδοβολβός έδωσε μικρό παιδάκι. Αυτό το ψευδοβολβό για δοκιμή θα αφήσω σε γλάστρα. Θα δώσω ελάχιστο νερό. Και θα παρακολουθήσουμε πού θα είναι καλύτερα για αυτές τις ορχιδέες. Οι υπόλοιποι ψευδοβουλβοί καθαρίστηκαν και θα μπουν, μην κοιτάτε ότι είναι αποξηραμένο, είναι εντάξει. Θα μπουν στο ψυγείο εκεί που κρατάμε φρούτα, λαχανικά. Θα δέσω σε αυτό εδώ το σακουλάκι και μια φορά το μήνα μέχρι το Φεβρουάριο θα παρακολουθώ. Το Φεβρουάριο πιθανόν αυτά θα αρχίζουν να δίνουν καινούριους ψευδοβουλβούς και θα τα φυτέψουμε σε καινούριο χώμα. Αυτό προς το παρόν για τις ορχιδέες πλεόνια. Είναι πάρα πολύ όμορφες. Και μέχρι το Φεβρουάριο. Ευχαριστώ πολύ. Αν το βίντεο μου ήταν χρήσιμο, κάντε like. Αν έχετε ερωτήσεις, γραφτείτε στο κανάλι μου. Θα απαντήσω ευχαρίστως.